Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς αλλάζουμε τον ημάντα, πώς τον βγάζουμε από εδώ μέσα και πώς το αλλάζουμε, άμα δεν θέλουμε να αλλάξουμε λίγο κασετίνα στο παντζούρι μας. Λοιπόν, αυτό έχει ένα κούμπομα εδώ. Θα βάσω το σιδεράκι. Εδώ μέσα δεις έχει ένα πλαστικό. Το πατάς και ανοίγει. Ορίστε, ξεκούρποσε. Ωραία. Το βγάζουμε. Προσέχουμε προσεκτικά. Όπως το βγάζουμε, έτσι το βάζουμε. Ωραία. Εντάξει, εγώ το έκοψα τώρα, αλλά θα μπει το καινούριο. Στη φορά που το ξετυλίγουμε, στη φορά θα το τυλίξουμε. Στην ίδια φορά. Ωραία. Θα σας δείχνω κι εγώ. Το ξετυλίγω. Ωραία. Αυτή ήταν η φορά. Όπως το βλέπετε, το ξεκουμπώνουμε. Τα αφήνουμε έτσι, γιατί πρέπει να μπερδευτούμε και να γίνει και να μπερδευτούμε και δεν θα μαζεύει. Γιατί μέσα έχει σαν ελαττήριο που το μαζεύει. Τα αφήνεις κάτω. Έτσι ακριβώς, ξέρεις ότι σε αυτή τη φορά μπροστά εδώ, δηλαδή πάλι έτσι θα το μαζέψεις. Έτσι. Άρα, πες ότι παίρνεις το καινούριο, αυτό είναι παλιό, εγώ άλλαξα ολόκληρη την καστίνα. Παίρνεις το καινούριο, δεν το τυλίγεις εδώ και το περνάς μέσα. Πρώτα το περνάς από εδώ μέσα. Γιατί πρέπει να περάσει, από εδώ έχει ένα σιδεράκι μέσα, πρέπει να περάσει από εδώ μέσα. Άρα τι κάνουμε, το τραβάμε αυτό, περνάμε τον ημάντα από εδώ μέσα. Από εδώ μέσα, τώρα είναι, έχει κι άλλο ένα σιδεράκι μέσα. Θα πάω να σας το δείξω. Ωραία. Έχει κι άλλο ένα σιδεράκι μέσα. Πρέπει να περάσει και από το σιδεράκι μέσα. Τώρα θα το περάσω και θα σας το δείξω. Το βλέπετε. Πρέπει να περάσει από εδώ μέσα, και να μην βγει κατευθείαν. Δεν βγαίνει κατευθείαν. Όχι κατευθείαν. Δεν το βγάζουμε κατευθείαν, όπως φαίνεται έτσι. Θα περάσει και πίσω από το άλλο το σιδεράκι. Έχει κι άλλο ένα σιδεράκι εδώ μέσα. Βλέπετε. Πρέπει να περάσει από εδώ. Και από εδώ μέσα. Από εδώ, μέσα από το σιδεράκι, από αυτό. Από αυτό εδώ μέσα. Τώρα θα το περάσω και θα σας το δείξω. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε τον ημάντα, περνάμε από εδώ και μέσα από το άλλο. Θέλει κάτι μυτερό. Είναι λίγο ταλαιπώρια. Όπως βλέπετε το έχω περάσει μέσα και πίσω από το άλλο το σίδερο. Ωραία. Και τώρα μπορούμε να το μαζέψουμε. Εντάξει, αυτός είναι παλιός ημάντας, εγώ λέμε καινούριος. Όπως έχει ο παλιός ημάντας εδώ ένα κόψιμο, το κάνετε και εσείς μια τέτοια τρύπα στο καινούριο ημάντα εδώ και βάζετε λίγο με αναπτήρα φωτιά εδώ να λιώσουν οι τρίχες για να μην πετάγονται. Το παίρνουμε έτσι εδώ. Βλέπετε. Σαν να μπαίνει το κουμπί είναι. Πώς κουμπώνει το παντελόνι. Κάπως έτσι είναι. Ορίστε.
Και τώρα το μαζεύουμε. Θα βάλουμε την ημάντα και το μαζεύουμε. Η φορά να είναι ίδια. Μαζεύουμε. Γύρω στα 6 μέτρα η μάντα πρέπει να παίρνουν τα πιο πολλά πατζούρια. 6 με 7 μέτρα πρέπει να είναι. Έχω αυτή την εντύπωση. Μαζεύουμε. Λοιπόν, το έχουμε μαζέψει και τοποθετούμε στη θέση του. Αφήνουμε συνήθως εδώ 2 με 2,5 μέτρα η μάντα. Δεν το μαζεύουμε όλο εδώ πέρα. Αφήνουμε γύρω σε 2 μέτρα η μάντα. Κενό. Αυτό που θα κρέμεται εδώ πάνω θα είναι 2 μέτρα. Λοιπόν, τώρα το περνάμε έτσι. Βλέπετε, θα δείξω και αλλιώς. Αυτή η στρογγυλή μεριά θα είναι από την απ' έξω μεριά. Η ίσια η μεριά μπαίνει μέσα, μπαίνει μπροστά. Ορίστε, έχει μέσα δικιά του δικό το οδικό και μπαίνει ακριβώς μέσα. Ωραία. Μπήκε. Ωραία. Σας είπα. Εδώ. Και κούμπωσε. Και έτσι θα το τραβάμε. Αυτό πάλι μαζεύει. Γιατί αν το βάλεις λάθος φορά δεν θα το τραβάει πίσω. Βλέπετε. Έτσι κάθεται και μαζεύει. Άρα το τραβάς εσύ, το τραβάς όσο θες, τραβάει το πατζούρι και έτσι και όταν είναι έτσι το μαζεύει. Αν είναι έτσι, έχει κόντρα το σίδερο μαζί με το άλλο και δεν μαζεύει. Άρα τι κάνουμε, εμείς το κάνουμε στο άτομο για τη βλέπεις. Ανοίγει και πάει μόνο του πίσω. Ακούγεται κιόλας. Έχει ελαττήριο που το ανοίγει και το μαζεύει. Και είναι έτοιμο, μπορείς να το βάλεις. Απλά η διαφορά έχει, η κασετίνα έχει 5 ευρώ για να την αλλάξει ολόκληρη, πώς το λένε κασετίνα, και ο ημάντας έχει 30 λεπτά το μέτρο. Μεν γλιτώνεις 3 ευρώ, αλλά έχεις την ταλαιπώρια. Εσύ αποφασίστηκες να κάνεις. Εγώ σου δείξα πώς να αλλάξεις τον ημάντα μέσα. Κάνε like στο βιντεάκι άμα σ' άρεσε.